Γεια κόσμε, είμαι η Τζίνα και αυτό εδώ είναι το vlog μου. Ένα vlog που σήμερα είναι λουσμένο με αίμα, δάκρυα και υδρότα. Μόλις γυρίζω από ένα dance class, γι' αυτό και η αμφίεση. Τα παιδιά με περιμένουν στο σπίτι για να στολίσουμε το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Κλείσα πόρτα. Hello people. This is my flatmate Anthi. And this is her future husband, Nicholas. Say hi to the world. Yes, the world. Πρέπει να αγοράσω ένα selfie stick και μαθαίνω να γίνω επαγγελματίας vlogger και να σταματήσω να τρώω στα vlogs μου. Cheers! Μπράβο. Officially we celebrate Christmas. Εγώ κυρίως τρώω, η Ανθή θα κάνει όλη τη δουλειά. Εγώ θα τρώω. Πρέπει να ανοίξουμε τα φύλλα του δέντρου, ναι, βοηθάω. Πρέπει να ανοίξουμε τα φύλλα του δέντρου και τα εξωτικά μου δεν με βοηθάνε, αλλά δεν πειράζει. Κάπως να βοηθούσα. Θέλεις, τα λαμπάκια θέλω να βρεις, κάπου εδώ πέρα. Τα είναι. λαμπάκια. Λαμπάκια. Με κατηγορούν ότι τους βοηθάω, λέει. Τα βρίσκω τώρα, είμαι στη διαδικασία που βρίσκω τα λαμπάκια. Είμαι στη διαδικασία που βρίσκω τα λαμπάκια. Μέχρι εγώ να κάνω αυτά, γιατί όλα αυτά πρέπει να τα ανοίξουμε. Ποια? Τα κλαδιά. Η βοήθεια μου δεν είναι πολύτιμη. Πολύ. Λαμπάκια. Μια δουλειά με βάλανε να κάνω, να βρω τα φωτάκια. Και δεν είμαι ικανή να το κάνω ούτε αυτό, δηλαδή. Φωτάκια! Τα βρήκαμε. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Είδα το πλάξω και η μαμά μου μου είπε όλο μου λέει πολύ καλά που δεν σκεφτείσαι. Δεν άντρου τι έγινε με τον πατέρα του. Αλλά τρώσαμε σεξ. Και το φαγητό. Πρέπει να είσαι στο σπίτι γιατί κανείς μας το κρατάει, οπότε είναι παροχή. Εντάξει. Who's like cooking? That's my drink. You have to open one day. Να σου βάλω άλλο. Να σου βάλω ένα. Τι θες? Θέλω να μου δείξεις τι έφτιαξες. Έφτιαξα κάτι απλό, ένα πλάφ με χοιρινό, τίποτα. Tell me the truth, I had to leave the rice a bit more. Είναι τέλειο, αλήθεια σου λέω. Είναι τέλειο. Βασικά, άστα εδώ. Πού πηγαίνεις τώρα στον άνθρωπο, είναι κουρασμένος. Σε αυτό εδώ το σπίτι το φαγητό είναι μια πολύ σοβαρή υπόθεση. Για να ανοίξουμε την πόρτα πρέπει να δούμε από το ματάκι ότι κουβαλάει κάποιος φαγητό στο χέρι. Baby hair. Baby hair everywhere. Nicola, say something in Greek. You're so fluent. Σηκώνω το ποτήρι μου. I used to say Arkidi before, I didn't know what it meant. No, Arkidi is a bad word. I know, I didn't know this before. No. Αποκαλυπτήρια, αυτό είναι το πιο ωραίο από όλα. Εντάξει, εντάξει. Σε άλλο επίπεδο Ανθή. Φοράει τέλεια στο λαιμό, όχι θέλω να πάρω το δίξω. Πάρω το δίξω. Φοράει τέλειες στο λαιμό. Let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow. Εντάξει, είναι τέλειες. Actually, they're amazing. Amazing. Στο σπίτι. Εντάξει, νομίζω οι αφρικανικές μάσκες από πίσω θα μπορούσαν και να λείπουν. Έχουμε στολίσει τα ποτά μας, γιατί σε αυτό το σπίτι τα ποτά είναι πολύ σημαντικά, είναι μέλος της οικογένειας. Έχουμε στολίσει τα κρασιά. Έχει και βασιλίτσες, είναι τρελό, είναι τρελό. Εντάξει, είναι τόσο τέλειο.
Δεν είναι ωραίο το δέντρο μας. Και δεν φοράμε κερές κάλτα. Εγώ δεν βοήθησα πολύ σε αυτό το δέντρο. Η αλήθεια είναι ότι εγώ έδινα τα στολίδια στην Ανθή γιατί είμαι λίγο άγαρπη και ποροντάσπαγο. Το επόμενο βίντεο νομίζω θα πρέπει να φτιάχνουμε κουραμπιέδες. Ή μελομακάρονα. Αλλά δεν νομίζω δεν θέλω μόνο μακάρονα, κουραμπιέδες θέλω. Πέρσι δεν έκανες. Πέρσι έκανα μελομακάρονα. Σε αυτό το σπίτι εμείς κάνουμε, εγώ και οι άντρες κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Κυρίως καθόμαστε και κοιτάμε την Ανθία που τα κάνει. Ωραία, στο επόμενο βίντεο θα κάνουμε κουραμπιέδες. Φέτος θέλω. Τότε καλά Χριστούγεννα και ας είναι Νοέμβρης. Δεν μας πειράζει, δεν είναι καθόλου νωρίς. Καλά Χριστούγεννα, ευτυχισμένο το 2017, το έχω πιει ήδη. Και cheers εμείς. Και cheers! Φιλάκια.